Ο παγερός αέρας του Δεκεμβρίου τρυπούσε τα λιγοστά, φθαρμένα ρούχα του Νίκου σαν χιλιάδες αόρατες βελόνες. Καθισμένος σε ένα βρεγμένο χαρτόνι, δίπλα στον γκρίζο τοίχο της τράπεζας, στο κέντρο της Αθήνας, προσπαθούσε να μαζέψει όσο περισσότερο γινόταν, να γίνει ένα με τη σκιά, αόρατος στους βιαστικούς περαστικούς. Κάθε πρωί ήταν το ίδιο, ο ήχος των βημάτων στο πεζοδρόμιο, η θόρυβη της πόλης που ξυπνούσε και το αίσθημα της πείνας να σφίγγει το στομάχι του. Η σκουριασμένη κονσέρβα του, ο μόνος του σύντροφος, περίμενε υπομονετικά, άδεια τις περισσότερες φορές, γεμάτη μόνο με την ελπίδα ενός καινούριου νομίσματος. Ο Νίκος δεν ήταν πάντα έτσι. Πριν από 15 χρόνια ήταν ένας αξιοσέβαστος μηχανικός, ιδιοκτήτης ενός μικρού αλλά επιτυχημένου συνεργείου αυτοκινήτων στην Καλιθέα. Είχε ένα όμορφο σπίτι, μία λαμπερή σύζυγο, την Αγνή, και μία κόρη, τη Μαρία, που ήταν το φως των ματιών του. Θυμόταν ακόμα τη μυρωδιά του γράσου και της βενζίνης στο συνεργείο του, τη ζεστασιά του σπιτιού του, τα γέλια της Μαρίας καθώς έτρεχε στο σαλόνι. Όλα αυτά όμως είχαν χαθεί σε μια στιγμή. Μία λανθασμένη επένδυση σε ένα φιλόδοξο αλλά τελικά απατηλό επιχειρηματικό σχέδιο τον είχε οδηγήσει σε χρεοκοπία. Χρέη, δάνεια, απειλές, το συνεργείο χάθηκε, το σπίτι πουλήθηκε σε πληστηριασμό και η οικογένειά του διαλύθηκε κάτω από το βάρος της οικονομικής καταστροφής. Η Αγνή, απογοητευμένη και άρρωστη από τη στεναχώρια, είχε φύγει για την επαρχία, ενώ η Μαρία, στην εφηβεία της τότε, είχε εξαφανιστεί, αρνούμενη να δεχτεί την πτώση του πατέρα της. Ο Νίκος είχε ψάξει, είχε οικετέψει, αλλά το κύμα της ατυχίας τον είχε σαρώσει. Η ντροπή τον είχε αναγκάσει να απομακρυνθεί από όλους, να χαθεί στις σκιές της πόλης, ζώντας με την ανάμνηση ενός παρελθόντος που δεν υπήρχε πια. Οι φωνές του χθες, το γέλιο της Μαρίας, η αγάπη της Αγνής, ήταν οι μόνοι του σύντροφοι τώρα, βασανίζοντας τον στο κρύο της νύχτας. Εκείνη τη συγκεκριμένη μέρα, ο βόμβος της πόλης διακόπηκε από έναν διαπεραστικό ήχο. Ένας θρήνος, όχι από απελπισία, αλλά από πόνο και αγωνία, πλημμύρισε τον αέρα. Ο Νίκος σήκωσε το κεφάλι και το βλέμμα του έπεσε πάνω σε μια νεαρή γυναίκα που στεκόταν λίγα μέτρα μακριά του, με το πρόσωπο χλωμό και τα μάτια γεμάτα δάκρυα. Κρατούσε στην αγκαλιά της ένα μικρό βρέφος, τυλιγμένο σε μια λεπτή κουβέρτα, το οποίο έκλαιγε ασταμάτητα, με έναν πνιχτό, αδύναμο ήχο. Ο καπνός έβγαινε από το στόμα του μωρού με κάθε αναπνοή και ο Νίκος κατάλαβε αμέσως, πυρετός. Η γυναίκα, η Μαρία, όπως θα μάθαινε αργότερα, ήταν ολομόναχη. Προσπαθούσε να σταματήσει περαστικούς, να τους εξηγήσει την απελπιστική της κατάσταση, να ζητήσει βοήθεια για το άρρωστο παιδί της. «Παρακαλώ, το μωρό μου είναι άρρωστο. Χρειάζομαι βοήθεια, δεν έχω χρήματα για γιατρό», έλεγε με τρεμάμενη φωνή, αλλά οι περισσότεροι προσπερνούσαν, προσποιούμενοι ότι δεν άκουγαν ή ρίχνοντας γρήγορες, επικριτικές ματιές. Ένας κύριος με ακριβό κοστούμι την αγνόησε, ενώ μια κυρία με γούνινο παλτό γύρισε το πρόσωπο με αηδία. Ο Νίκος ένιωσε ένα σφίξιμο στο στήθος, έναν πόνο που δεν είχε σχέση με την πείνα. Ήταν ο πόνος της αδιαφορίας, ο ίδιος πόνος που είχε νιώσει και ο ίδιος τόσες φορές. Παρακολούθησε τη σκηνή, η καρδιά του χτυπούσε δυνατά. Κοίταξε την άδεια του κονσέρβα, μετά το άρρωστο μωρό και μέσα του ξέσπασε μία σφοδρή εσωτερική μάχη. Η λογική του έλεγε να κρατήσει όποιο κέρμα έβρισκε, να σκεφτεί την επιβίωσή του, αλλά η ψυχή του πατέρα που κάποτε ήταν, δεν μπορούσε να αγνοήσει τον πόνο του παιδιού. Ήταν η ίδια απελπισία που θυμόταν στα μάτια της δικής του κόρης, πριν χαθεί. Το κλάμα του μωρού, αδύναμο και σπαρακτικό, αντιχούσε στα αυτιά του Νίκου, ξυπνώντας μέσα του μια αρχαίγονη, πατρική ευαισθησία που πίστευε πως είχε θάψει βαθιά. Η Μαρία, με τα μάτια γεμάτα απόγνωση και δάκρυα που έτρεχαν ασταμάτητα στο πρόσωπό της, πλησίασε έναν ακόμα περαστικό. Ήταν μια κομψή κυρία με ακριβά κοσμήματα και ένα αδιάφορο βλέμμα. «Συγγνώμη, κυρία μου», είπε η Μαρία με τη φωνή της να σπάει,
«Το μωρό μου είναι πολύ άρρωστο, χρειάζεται γιατρό, έχετε 1 ευρώ, ένα μικρό ποσό». Η κυρία την κοίταξε από πάνω μέχρι κάτω, σαν να ήταν ένα μυαρό έντομο, και απάντησε με μία ψυχρή, αδιάφορη φωνή: «Μην με ενοχλείτε, υπάρχουν υπηρεσίες για αυτούς τους σκοπούς, δεν είναι δική μου δουλειά». Και συνέχισε το δρόμο της, χωρίς να γυρίσει ούτε μία φορά. Ο Νίκος ένιωσε μία γροθιά στο στομάχι του. Η ίδια αδιαφορία, η ίδια σκληρότητα που είχε βιώσει τόσες φορές, τώρα στρεφόταν σε μία νέα μητέρα και το άρρωστο βρέφος της. Η σκέψη της δικής του κόρης, της Μαρίας του, που κάποτε ήταν τόσο ευάλωτη, πέρασε σαν αστραπή από το μυαλό του. Τι θα γινόταν αν η δική του Μαρία βρισκόταν σε αυτή τη θέση? Η ανάμνηση της δικής του ανικανότητας να προστατεύσει την οικογένειά του τον έκανε να σφίξει τις γροθιές του. Η νεαρή Μαρία, συντετριμμένη, έπεσε σε ένα κοντινό παγκάκι, κλαίγοντας σιωπηλά, προσπαθώντας να παρηγορήσει το μωρό της, το οποίο συνέχιζε να θρηνεί. Ο πυρετός του μωρού φαινόταν να ανεβαίνει. Τα μικρά του χεράκια άρπαζαν τον αέρα, σαν να ζητούσαν βοήθεια από έναν αόρατο σωτήρα. Ο Νίκος δεν άντεξε άλλο. Η εικόνα της απελπισίας της Μαρίας και του άρρωστου βρέφους ήταν πιο δυνατή από κάθε πείνα, από κάθε κρύο, από κάθε αίσθηση ντροπής. Η ψυχή του, που πίστευε ότι είχε στεγνώσει από συναισθήματα, ξαναζωντάνεψε με μια φλόγα συμπόνιας. Κοίταξε την άδεια κονσέρβα του, το μόνο του εφόδιο για την επιβίωση της ημέρας. Είχε μαζέψει με κόπο, μετά από ώρες προσμονής, κάτι παραπάνω από 10 ευρώ. Αρκετά για ένα ζεστό πιάτο φαγητό και ίσως ένα ζευγάρι παλιές κάλτσες. Ήταν ο μικρός του θησαυρός, η ελπίδα του για μια ελάχιστη αξιοπρέπεια στην καθημερινότητά του. Όμως, το κλάμα του μωρού ήταν μια κραυγή που ξεπερνούσε κάθε προσωπική ανάγκη. Χωρίς δεύτερη σκέψη, ο Νίκος σηκώθηκε. Τα πόδια του ήταν βαριά, κουρασμένα από τον ύπνο στο πεζοδρόμιο, αλλά η αποφασιστικότητά του ήταν ακλόνητη. Πλησίασε τη Μαρία, η οποία τον κοίταξε με έκπληξη και μια δόση φόβου. Είδε έναν ηλικιωμένο, άστεγο άντρα με ρούχα σκισμένα και πρόσωπο ταλαιπωρημένο να στέκεται από πάνω της. «Κορίτσι μου», της είπε ο Νίκος, με τη φωνή του τρεμάμενη από το κρύο, αλλά γεμάτη συμπόνια. «Μην κλαις άλλο. Πάρε αυτά». Της έδωσε την κονσέρβα γεμάτη με τα λίγα χαρτονομίσματα και κέρματα που είχε μαζέψει. «Είναι όλα όσα έχω. Πήγαινε το μωρό στο γιατρό. Τώρα, μην χάνεις χρόνο». Η Μαρία, έκπληκτη, κοίταξε την κονσέρβα και μετά τον Νίκο. «Όχι, κύριε, δεν μπορώ να το δεχτώ. Εσείς τι θα φάτε?» ρώτησε, με τα δάκρυά της να αναμειγνύονται τώρα με δάκρυα έκπληξης και συγκίνησης. «Πώς θα ζήσετε?» Ο Νίκος χαμογέλασε πικρά, ένα χαμόγελο που έδειχνε χρόνια θλίψης, αλλά και μια περίεργη αίσθηση γαλήνης. «Μην ανησυχείς για μένα, κορίτσι μου», είπε. «Εγώ θα τα καταφέρω. Το σημαντικό είναι το μωρό. Η ζωή του είναι στα χέρια σου. Πήγαινε». Η Μαρία, βλέποντας την ειλικρίνεια και την επιμονή στα μάτια του, ένιωσε ένα κύμα ανακούφισης. Έσφιξε την κονσέρβα στο χέρι της, ενώ τα δάκρυα ευγνωμοσύνης έτρεχαν ασταμάτητα. Σας ευχαριστώ πολύ», ψιθύρισε, με το βλέμμα της να μην μπορεί να ξεκολλήσει από αυτόν τον άγνωστο άγγελο. Σηκώθηκε γρήγορα και έτρεξε προς το κοντινότερο νοσοκομείο, κρατώντας σφιχτά το μωρό της και τον μικρό θησαυρό που της είχε προσφέρει ο Νίκος. Ο Νίκος έμεινε μόνος του στην παγωμένη γωνιά. Η πείνα ήταν πιο έντονη τώρα και το κρύο τον διαπερνούσε. Όμως, καθώς παρακολουθούσε τη Μαρία να απομακρύνεται, μία παράξενη ζεστασιά απλώθηκε στην καρδιά του. Ήταν η ζεστασιά της ανθρωπιάς, η ικανοποίηση μιας πράξης ανιδιοτέλειας. Ήξερε ότι είχε κάνει το σωστό. Η δική του Μαρία, η κόρη του, θα ήταν περήφανη. Και αυτό, εκείνη τη στιγμή, ήταν αρκετό για να γεμίσει την άδεια του ψυχή. Οι ώρες που ακολούθησαν την πράξη ανιδιοτέλειας του Νίκου κυλούσαν αργά και βασανιστικά. Ο ήλιος είχε ανέβει ψηλά στον αθηναϊκό ουρανό, αλλά οι ακτίνες του δεν κατάφερναν να διώξουν το τσουχτερό κρύο που διαπερνούσε το σώμα του. Η πείνα ήταν τώρα μια επίμονη, διαρκή συντροφιά, υπενθυμίζοντάς του την κενή κονσέρβα και το άδειο του στομάχι.
Κάθε φορά που περνούσε κάποιος με ένα ζεστό καφέ ή μία τυρόπιτα, ο Νίκος έστρεφε το βλέμμα του προσπαθώντας να αγνοήσει την επιθυμία, αλλά η ανάμνηση του κλάματος του μωρού και η ανακούφιση στο πρόσωπο της Μαρίας ήταν μια ασπίδα ενάντια στην απόγνωση. Μια περίεργη, ζεστή αίσθηση ικανοποίησης φωλιάζε στην καρδιά του, ένα συναίσθημα που δεν είχε νιώσει εδώ και χρόνια. «Τουλάχιστον αυτό το παιδί θα ζήσει», ψιθύρισε στον εαυτό του, και αυτό ήταν αρκετό για να τον κρατήσει όρθιο. Χιλιόμετρα μακριά, σε ένα πολυτελές γραφείο με θέα την Ακρόπολη, ο Αλέξανδρος Παπαδόπουλος κοιτούσε αφηρημένα τα έγγραφα μπροστά του. Ήταν ένας μεγιστάνας των επιχειρήσεων, ένας γνωστός φιλάνθρωπος που είχε δωρήσει εκατομμύρια σε ιδρύματα και νοσοκομεία. Όμως, πίσω από την αψεγάδιαστη εικόνα του δημόσιου προσώπου κρυβόταν ένας άντρας που κουβαλούσε ένα βαρύ προσωπικό βάρος. Ο πόνος της απώλειας της κόρης του, της Μαρίας, ήταν μια ανοιχτή πληγή που δεν έκλεινε ποτέ. Πριν από 10 χρόνια, μια παρεξήγηση, μια σκληρή κουβέντα, μια ατυχής διαφωνία για τις επιλογές ζωής της Μαρίας είχε οδηγήσει τη νεαρή τότε κοπέλα να φύγει από το σπίτι. Ο Αλέξανδρος, γεμάτος περηφάνεια και ακαμψία, δεν είχε υποχωρήσει. Πίστευε ότι η Μαρία θα επέστρεφε, όμως δεν το έκανε. Οι μέρες έγιναν εβδομάδες, οι εβδομάδες μήνες και οι μήνες χρόνια. Ο Αλέξανδρος είχε ψάξει παντού, σε κάθε γωνιά της Αθήνας, σε κάθε πιθανό μέρος. Είχε προσλάβει ιδιωτικούς detective, είχε δημοσιεύσει αγγελίες σε εφημερίδες, είχε μιλήσει σε αστυνομικές αρχές, αλλά η Μαρία είχε εξαφανιστεί χωρίς ίχνος. Η απώλειά της τον είχε στοιχειώσει, τρώγοντας την ψυχή του. Τύψεις για τα λόγια που είχε πει, για την αδιαλαξία του, τον βασάνιζαν κάθε βράδυ. Ο έμπιστος γραμματέας του, ο κύριος Φωτόπουλος, ένας ηλικιωμένος και πιστός συνεργάτης, μπήκε στο γραφείο. «Κύριε Παπαδόπουλε», είπε με διακριτικότητα, «έχουν περάσει 10 χρόνια. Ίσως πρέπει να σταματήσετε την αναζήτηση. Έχετε εξοδέψει μια περιουσία». Ο Αλέξανδρος γύρισε το βλέμμα του από το παράθυρο, το πρόσωπό του σκιασμένο από θλίψη. «Όχι, Φωτόπουλε. Δεν μπορώ να σταματήσω. Η Μαρία είναι η μοναχοκόρη μου. Αν είναι ζωντανή, θα τη βρω. Πρέπει να τη βρω. Μπορεί να έχω όλα τα χρήματα του κόσμου, αλλά τι αξία έχουν αν δεν έχω την κόρη μου». Εν τω μεταξύ, στο δημόσιο νοσοκομείο Ελπής, η Μαρία κρατούσε σφιχτά το μωρό της, το οποίο κοιμόταν πια ήρεμα στην αγκαλιά της. Ο πυρετός είχε υποχωρήσει. Το μικρό της πρόσωπο, που πριν λίγες ώρες ήταν κατακόκκινο, είχε ξαναβρει το χρώμα του. Ο παιδίατρος της είχε διαβεβαιώσει ότι το παιδί ήταν εκτός κινδύνου, χάρη στην άμεση μεταφορά του στο νοσοκομείο. Η Μαρία ένιωθε ένα τεράστιο βάρος να φεύγει από τους ώμους της. Η ανακούφιση ήταν ανίποτη. Το μυαλό της όμως επέστρεφε συνεχώς στον άστεγο άντρα που την είχε σώσει. Ποιος ήταν αυτός? Γιατί της έδωσε ό,τι είχε, χωρίς να ζητήσει τίποτα σε αντάλλαγμα? Η εικόνα του, ταλαιπωρημένος και πεινασμένος, την είχε στοιχειώσει. «Πρέπει να τον βρω», ψιθύρισε. «Πρέπει να τον ευχαριστήσω. Να κάνω κάτι για αυτόν». Η πράξη του Νίκου είχε αφήσει ένα ανεξίτηλο σημάδι στην ψυχή της, ένα φως μέσα στο σκοτάδι της απόγνωσης. Η Μαρία δεν γνώριζε ότι η ίδια της η ιστορία, η ίδια η ύπαρξή της ήταν ένα νήμα που θα συνέδεε σύντομα το δικό της παρελθόν με ένα απροσδόκητο μέλλον και θα έφερνε κοντά ανθρώπους που η μοίρα είχε χωρίσει. Οι επόμενες μέρες στο νοσοκομείο ήταν γεμάτες ανακούφιση για τη Μαρία. Το μωρό της, η μικρή Αριάδνη, όπως την είχε ονομάσει, ανέκαμπτε με ταχύς ρυθμούς. Το ροζ χρώμα είχε επιστρέψει στα μαγουλάκια της και το κλάμα της είχε αντικατασταθεί από γλυκά μουρμουριτά. Όμως, μέσα σε αυτή την ευτυχία, η Μαρία δεν μπορούσε να σταματήσει να σκέφτεται τον άστεγο άντρα που της είχε προσφέρει τη μοναδική του περιουσία. Η εικόνα του Νίκου, με τα ταλαιπωρημένα του χαρακτηριστικά και το βλέμμα γεμάτο καλοσύνη, είχε χαραχτεί στην ψυχή της. Ένιωθε ένα βαθύ χρέος ευγνωμοσύνης, μια εσωτερική παρόρμηση να τον βρει. «Πρέπει να τον βρω, γιαγιά», είπε μια μέρα στη νοσοκόμα που τη φρόντιζε, μια ηλικιωμένη, καλοσυνάτη γυναίκα με το όνομα Κατερίνα.
Μας έσωσε. Αν δεν ήταν αυτός, δεν ξέρω τι θα είχε γίνει με την Αριάδνη. Η Κατερίνα, ακούγοντας την ιστορία του Νίκου, ένιωσε και εκείνη τη συγκίνηση. «Δεν είναι εύκολο, κορίτσι μου», της είπε. «Αυτοί οι άνθρωποι αλλάζουν σημεία. Είναι δύσκολο να τους εντοπίσεις». Παρόλα αυτά, η Μαρία ήταν αποφασισμένη. Μόλις πήρε εξιτήριο από το νοσοκομείο, με την Αριάδνη στην αγκαλιά της, ξεκίνησε την αναζήτηση. Πήγε στην πλατεία όπου είχε συναντήσει τον Νίκο, ρώτησε καταστηματάρχες, άλλους άστεγους, αλλά κανείς δεν φαινόταν να τον έχει ξαναδεί. Η ελπίδα της άρχισε να σβήνει. Το κρύο ήταν τσουχτερό και η περιπλάνηση με ένα μωρό στην αγκαλιά ήταν εξαντλητική. Ένα βροχερό απόγευμα, ενώ η Μαρία προσπαθούσε να βρει καταφύγιο κάτω από μια μαρκίζα, έπεσε πάνω σε έναν άντρα που έβγαινε από ένα ακριβό κοσμηματοπωλείο. Ήταν ο Κώστας Βασιλείου, ένας παλιός συνεργάτης του πατέρα της, του Αλέξανδρου Παπαδόπουλου. Ο Κώστας ήταν ένας ευγενικός, μεσήλικας άντρας, που κάποτε είχε περάσει πολλές ώρες στο σπίτι τους. Τον είχε να τον δει από την εφηβεία της. Ο Κώστας σταμάτησε απότομα, κοίταξε τη Μαρία, μετά το μωρό στην αγκαλιά της και το πρόσωπό του άλλαξε. «Μαρία, είσαι εσύ, η Μαρία Παπαδοπούλου?» ρώτησε με έκπληξη, κοιτάζοντας την προσεκτικά. Ήταν εμφανές ότι η Μαρία είχε αλλάξει πολύ, αλλά τα χαρακτηριστικά του πατέρα της ήταν αναμφισβήτητα. Η Μαρία πάγωσε. Δεν ήθελε να την αναγνωρίσει κανείς από το παρελθόν της. Είχε κόψει κάθε επαφή. «Συγγνώμη, έχετε κάνει λάθος», απάντησε, προσπαθώντας να απομακρυνθεί. Όμως ο Κώστας ήταν επίμονος. «Όχι, δεν έχω κάνει λάθος. Είμαι ο Κώστας, θυμάσαι, από τις επιχειρήσεις του πατέρα σου. Ο Αλέξανδρος σε ψάχνει χρόνια, έχει διαλύσει από τη στεναχώρια του. Πρέπει να τον δεις, πρέπει να τον ενημερώσω». Η Μαρία, βλέποντας την επιμονή και την ειλικρίνεια στα μάτια του Κώστα, κατάλαβε ότι δεν μπορούσε να το αρνηθεί πια. Δάκρυα κυλούσαν στα μάτια της. «Είμαι εγώ», ψιθύρισε. Του διηγήθηκε σύντομα την ιστορία της φυγής της, τις δυσκολίες και το άρρωστο μωρό της. Δεν ανέφερε τον Νίκο, κρατώντας αυτή την ιστορία για τον εαυτό της, ακόμα. Ο Κώστας, συγκλονισμένος, έβγαλε αμέσως το τηλέφωνό του. «Δεν μπορώ να το πιστέψω. Ο Αλέξανδρος θα τρελαθεί από τη χαρά του», τηλεφώνησε στον κύριο Παπαδόπουλο, ο οποίος βρισκόταν ακόμα στο γραφείο του. «Αλέξανδρε, τη βρήκα. Τη Μαρία. Είναι εδώ στην Αθήνα. Με ένα μωρό. Ναι, με ένα μωρό. Ελάτε αμέσως στο νοσοκομείο Ελπής. Εκεί είναι ακόμα το μωρό». Ο Αλέξανδρος Παπαδόπουλος, στην άλλη άκρη της γραμμής, δεν μπορούσε να πιστέψει στα αυτιά του. «Η Μαρία. Η κόρη μου. Είσαι σίγουρος, Κώστα?» Η φωνή του τρέμονταν από συγκίνηση. «Έρχομαι αμέσως». Έκλεισε το τηλέφωνο, άφησε τα χαρτιά του και έτρεξε έξω από το γραφείο του, αφήνοντας πίσω του έναν έκπληκτο κύριο Φωτόπουλο. Λίγα λεπτά αργότερα, ο κύριος Παπαδόπουλος έφτασε στο νοσοκομείο, όπου η Μαρία και ο Κώστας τον περίμεναν. Όταν είδε τη Μαρία με το μωρό στην αγκαλιά της, ένιωσε ένα κύμα συναισθημάτων να τον κατακλείζει. 10 χρόνια πόνου και αναζήτησης τελείωναν εκείνη τη στιγμή. Την αγκάλιασε σφιχτά, με δάκρυα να κυλούν στα πρόσωπά τους. «Μαρία μου, κόρη μου, σε βρήκα», ψιθύρισε. Η επανένωση ήταν συγκλονιστική, μια στιγμή που επισφράγιζε το τέλος μιας δεκαετούς οδύσσιας. Η Μαρία, παρά την αρχική αμηχανία, ένιωθε την αγάπη του πατέρα της να την τυλίγει. Τον αγκάλιασε και εκείνη σφιχτά, νιώθοντας επιτέλους ασφάλεια. Μέσα σε όλη αυτή την αναταραχή, η ιστορία του άστεγου που την είχε βοηθήσει ήταν ακόμα μια ιστορία που έπρεπε να υποθεί. Η επανένωση του Αλέξανδρου Παπαδόπουλου με την κόρη του, τη Μαρία, ήταν μια στιγμή που ξεπέρασε κάθε προσδοκία. Τα 10 χρόνια αναζήτησης, οι ατελείωτες ώρες αγωνίας, όλα συμπυκνώθηκαν σε εκείνη τη σφιχτή αγκαλιά στο νοσοκομείο. Αφού η αρχική συγκίνηση υποχώρησε και η Αριάδνη, το εγγόνι του, κοιμόταν ήρεμα στην κούνια της, η Μαρία ένιωσε την ανάγκη να διηγηθεί στον πατέρα της την πλήρη ιστορία της. Του μίλησε για τις δυσκολίες που αντιμετώπισε, την πείνα, το κρύο και την απόγνωση που την οδήγησε στο όριο. Και τότε, με δάκρυα στα μάτια,
Του διηγήθηκε την ιστορία του Νίκου, του άστεγου άντρα που χωρίς να έχει τίποτα της είχε δώσει όλα του τα χρήματα για να σώσει την Αριάδνη. Ο Αλέξανδρος άκουγε με κομμένη την ανάσα. Η ιστορία του Νίκου τον συγκλώνησε βαθιά. Μία πράξη τέτοιας ανιδιοτέλειας από έναν άνθρωπο που ζούσε στο περιθώριο ήταν κάτι που δεν είχε ξανακούσει. Είδε την ευγνωμοσύνη στα μάτια της κόρης του και κατάλαβε ότι αυτός ο άγνωστος είχε κάνει κάτι πολύ περισσότερο από το να σώσει ένα μωρό. Είχε δώσει ελπίδα στη Μαρία και είχε φέρει πίσω την οικογένειά του. «Πρέπει να τον βρούμε, Μαρία», είπε ο Αλέξανδρος, η φωνή του γεμάτη αποφασιστικότητα. «Αυτός ο άνθρωπος είναι ένας ήρωας. Δεν μπορώ να τον αφήσω να ζει έτσι. Θα χρησιμοποιήσω όλους τους πόρους μου για να τον εντοπίσουμε». Την επόμενη μέρα, το γραφείο του Αλέξανδρου Παπαδόπουλου μετατράπηκε σε ένα κέντρο επιχειρήσεων. Ο κύριος Φωτόπουλος, ο πιστός γραμματέας, έλαβε εντολές να κινητοποιήσει ιδιωτικούς detective, να επικοινωνήσει με κοινωνικές υπηρεσίες και οργανώσεις που ασχολούνταν με τους άστεγους. Η περιγραφή του Νίκου, ηλικιωμένος, με φθαρμένα ρούχα, που σύχναζε σε μια συγκεκριμένη γωνιά στην πλατεία, ήταν το μοναδικό του στοιχείο. «Θέλω να βρείτε κάθε πληροφορία για αυτόν τον άνθρωπο», είπε ο Αλέξανδρος στους detective. «Ποιος είναι? Από πού έρχεται? Πώς κατέληξε στον δρόμο?» Καθώς οι έρευνες προχωρούσαν, άρχισαν να αναδύονται σκιές από το παρελθόν του Νίκου. Οι detective εντόπισαν παλιές εφημερίδες που έγραφαν για την πτώχευση ενός επιτυχημένου μηχανικού με το όνομα Νίκος Παπαδάκης. Το επίθετο είχε αλλάξει ελαφρώς στην πορεία του χρόνου, ίσως για να χαθεί. Άρθρα για μια μεγάλη οικονομική απάτη που είχε πλήξει πολλούς μικροεπιχειρηματίες, ανάμεσά τους και τον Νίκο, πριν από περίπου 15 χρόνια. Βρήκαν μαρτυρίες από παλιούς γείτονες στην Καλιθέα που τον θυμόντουσαν ως έναν αξιοπρεπή, εργατικό άνθρωπο που είχε χάσει τα πάντα μέσα σε μία νύχτα. Κάποιοι ανέφεραν ότι είχε μια γυναίκα και μια κόρη, αλλά μετά την καταστροφή είχαν χαθεί όλοι. Ο Αλέξανδρος διάβαζε τις αναφορές με αυξανόμενο ενδιαφέρον. Η ιστορία του Νίκου, αν και τραγική, είχε μια περίεργη οικειότητα. Του θύμιζε τις δικές του μάχες, τις δυσκολίες που είχε αντιμετωπίσει στην αρχή της καριέρας του. Κατάλαβε ότι ο Νίκος δεν ήταν ένας απλός άστεγος, αλλά ένας άνθρωπος που είχε πέσει θύμα των περιστάσεων, ένας άνθρωπος που κάποτε είχε τα πάντα και τα έχασε. Οι detective, μετά από μέρες εντατικής αναζήτησης, εντόπισαν τον Νίκο στην ίδια γωνιά της πλατείας. Ήταν αδύναμος, αλλά το βλέμμα του είχε μια αξιοπρέπεια που δεν μπορούσε να κρυφτεί. Ο Αλέξανδρος αποφάσισε να τον πλησιάσει ο ίδιος, χωρίς να αποκαλύψει αμέσως την πλήρη αλήθεια. Ήθελε να τον γνωρίσει, να καταλάβει τον άνθρωπο πίσω από την πράξη της καλοσύνης. Ένα απόγευμα, ο Αλέξανδρος, ντυμένος απλά για να μην προκαλέσει εντυπώσεις, πλησίασε τον Νίκο. Του πρόσφερε ένα ζεστό καφέ και ένα σάντουιτς. Ο Νίκος τον κοίταξε με έκπληξη. «Σας ευχαριστώ, κύριε», είπε, με τη φωνή του να είναι σχεδόν ψίθυρος. Δεν τον αναγνώριζε, ούτε μπορούσε να φανταστεί ποιος ήταν αυτός ο ευγενικός ξένος. «Δεν κάνει τίποτα», απάντησε ο Αλέξανδρος καθίζοντας δίπλα του. «Είδα ότι κάθεστε εδώ. Είστε καλά?» Ο Νίκος έγνεψε καταφατικά. «Όσο καλά μπορεί να είναι ένας άστεγος», είπε με μια πικρή ηρωνία. «Αλλά σήμερα νιώθω καλύτερα. Έκανα κάτι καλό χθες. Έσωσα ένα μωρό». Ο Αλέξανδρος χαμογέλασε. «Μου αρέσει να ακούω τέτοιες ιστορίες. Η καλοσύνη είναι σπάνια στις μέρες μας». Κοιτούσε τον Νίκο, προσπαθώντας να βρει κάποιο γνώριμο χαρακτηριστικό, κάποια ανάμνηση. Κάτι στην έκφραση του Νίκου, κάτι στα μάτια του. Του φαινόταν οικείο, αλλά δεν μπορούσε να το προσδιορίσει. Το νήμα της μοίρας τους είχε φέρει κοντά, αλλά η πλήρης αλήθεια ήταν ακόμα κρυμμένη στις σκιές του παρελθόντος. Ο Αλέξανδρος Παπαδόπουλος επέστρεψε στο γραφείο του, με το μυαλό του γεμάτο σκέψεις για τον Νίκο. Η συνάντηση με τον άστεγο άντρα τον είχε επηρεάσει βαθιά. Κάτι στον Νίκο του φαινόταν τόσο οικείο, σαν μια μακρινή ανάμνηση που επέμενε να βγει στην επιφάνεια. Το βλέμμα του, η αξιοπρέπειά του, ακόμα και ο τρόπος που μιλούσε, άγγιζαν μια ξεχασμένη χορδή στην ψυχή του Αλέξανδρου. Διέταξε τον κύριο Φωτόπουλο να συγκεντρώσει όσα περισσότερα στοιχεία μπορούσε για τον Νίκο Παπαδάκη, την οικογένειά του, το παρελθόν του,
οτιδήποτε θα μπορούσε να γεφυρώσει το κενό. Λίγες ώρες αργότερα, ο Φωτόπουλος μπήκε στο γραφείο του Αλέξανδρου κρατώντας έναν φάκελο. «Κύριε Παπαδόπουλε», είπε, με έκπληξη στη φωνή του, «βρήκα κάτι πολύ ενδιαφέρον για τον Νίκο Παπαδάκη. Πριν από δεκαετίες είχε παντρευτεί τη Θάλια, την αδελφή της μακαρίτισσας συζύγου σας. Ήταν ο γαμπρός σας, κύριε. Χάθηκε μετά την οικονομική καταστροφή που υπέστη». Ο Αλέξανδρος πάγωσε. Το αίμα πάγωσε στις φλέβες του. Θάλια, η αδελφή της αγαπημένης του συζύγου, η οποία είχε πεθάνει πριν από χρόνια. Η ανάμνηση της Θάλιας, μιας ευγενικής, χαμογελαστής γυναίκας, πέρασε σαν αστραπή από το μυαλό του. Ο Νίκος ήταν ο άντρας της αδελφής της γυναίκας του, ο θείος της Μαρίας του. Ο άστεγος που έσωσε το εγγόνι του ήταν μέλος της δικής του οικογένειας, ένας συγγενής που είχε χαθεί στις φουρτούνες της ζωής. Η ανατροπή ήταν συνταρακτική. Η πράξη καλοσύνης του Νίκου δεν ήταν απλά μια γενναιόδωρη χειρονομία, ήταν ένα νεύμα της μοίρας, μια επέμβαση του πεπρωμένου. «Φωτόπουλε», είπε ο Αλέξανδρος, η φωνή του γεμάτη συγκίνηση, «ετοιμάστε το αυτοκίνητο, πάμε αμέσως στην πλατεία». Λίγο αργότερα, ο Αλέξανδρος, η Μαρία και η μικρή Αριάδνη έφτασαν στην πλατεία. Ο Νίκος καθόταν στην ίδια του τη θέση, σκυμμένος, προσπαθώντας να προστατευτεί από τον αέρα. Η Μαρία, με δάκρυα στα μάτια, έτρεξε κοντά του, ακολουθούμενη από τον πατέρα της που κρατούσε την Αριάδνη. «Κύριε Νίκο», φώναξε η Μαρία με τη φωνή της να σπάει. Ο Νίκος σήκωσε το κεφάλι του, αναγνωρίζοντας τη νεαρή μητέρα. «Κορίτσι μου, το μωρό είναι καλά», ρώτησε, με μια αγωνία στο βλέμμα του. Ο Αλέξανδρος προχώρησε, το βλέμμα του καρφωμένο στον Νίκο. «Νίκο», είπε, με μια φωνή γεμάτη συναίσθημα. Ο Νίκος τον κοίταξε. «Συγγνώμη, κύριε, δεν σας γνωρίζω». «Είμαι ο Αλέξανδρος», είπε ο Παπαδόπουλος. «Και αυτή είναι η κόρη μου, η Μαρία. Και αυτό είναι το εγγόνι μας, η Αριάδνη, το μωρό που έσωσες». Ο Νίκος κοίταξε τη Μαρία, μετά τον Αλέξανδρο, μετά την Αριάδνη. Μία αχτίδα αναγνώρισης πέρασε από τα μάτια του, καθώς κοίταξε πιο προσεκτικά τη Μαρία. Τα χαρακτηριστικά της, κάτι γνώριμο. Ο Αλέξανδρος συνέχισε, το βλέμμα του γεμάτο δάκρυα. «Δεν είσαι απλά ένας άστεγος που έσωσε ένα μωρό, Νίκο. Είσαι ο άντρας της αδελφής της γυναίκας μου. Είσαι ο θείος της Μαρίας, ο γαμπρός μου. Χάθηκες πριν από χρόνια και δεν φανταζόμουν ποτέ ότι θα σε ξαναέβρισκα έτσι». Η αποκάλυψη έπεσε σαν κεραυνός εν αιθρία. Ο Νίκος έμεινε άφωνος, το πρόσωπό του ασπρό. Η Μαρία ήταν η ανιψιά του, το μωρό που είχε σώσει, η δική του συγγενής. Η μοίρα είχε παίξει ένα απίστευτο παιχνίδι. Τα δάκρυα άρχισαν να κυλούν από τα μάτια του, όχι από θλίψη, αλλά από μία απερίγραπτη μίξη έκπληξης, ανακούφισης και χαράς. Ήταν η κόρη του αδελφού της γυναίκας του, η ανιψιά του, η ίδια η οικογένειά του. Η Μαρία, βλέποντας τον θείο της, τον άνθρωπο που την είχε σώσει, να καταραίει συναισθηματικά, τον αγκάλιασε σφιχτά. «Θείε Νίκο, σας ευχαριστώ. Είστε ο ήρωάς μας», ψιθύρισε, με το μωρό στην αγκαλιά της να κοιτάζει με αθωότητα τη σκηνή. Ο Αλέξανδρος Παπαδόπουλος, με δάκρυα στα μάτια, έβαλε το χέρι του στον ώμο του Νίκου. Η αλήθεια είχε αποκαλυφθεί και μαζί της η υπόσχεση για ένα νέο ξεκίνημα. Η ζωή του Νίκου άλλαξε ριζικά μέσα σε μία νύχτα. Από το παγωμένο πεζοδρόμιο και την αόρατη ύπαρξη βρέθηκε να ζει σε ένα άνετο διαμέρισμα, μέλος ξανά μιας οικογένειας που νόμιζε πως είχε χάσει για πάντα. Ο Αλέξανδρος Παπαδόπουλος, ο γαμπρός του, του προσέφερε όχι μόνο ένα σπίτι, αλλά και μια αξιοπρεπή θέση εργασίας στο φιλανθρωπικό του ίδρυμα. Ο Νίκος, με την εμπειρία της δικής του πτώσης και της ζωής στους δρόμους, έγινε ένα πολύτιμο μέλος της ομάδας. Τώρα, αντί να ζητιανεύει, βοηθούσε άλλους ανθρώπους που βρίσκονταν στην ίδια απόγνωση. Οργάνωνε συσίτια, μοίραζε κουβέρτες και το σημαντικότερο, πρόσφερε ένα ζεστό χαμόγελο και μια κουβέντα ελπίδας σε όσους ένιωθαν αόρατοι, ακριβώς όπως ένιωθε και εκείνος κάποτε. Η σχέση του με τη Μαρία, την ανιψιά του, άνθησε. Η Μαρία
έχοντας πλέον την υποστήριξη του πατέρα της και μια σταθερή ζωή, περνούσε πολύ χρόνο με το θείο της. Του διηγούνταν ιστορίες από την παιδική της ηλικία, ξυπνώντας αναμνήσεις που ο Νίκος πίστευε χαμένες για πάντα. Έπαιζε με τη μικρή Αριάδνη, το μωρό που είχε σώσει, και κάθε φορά που το μικρό κορίτσι του χαμογελούσε, ένιωθε μια πληρότητα που δεν την είχε βιώσει ποτέ. Η Αριάδνη ήταν η ζωντανή απόδειξη ότι η καλοσύνη του είχε αλλάξει ζωές, αρχίζοντας από τη δική της. Ο Νίκος δεν ξέχασε ποτέ από πού προερχόταν. Κάθε φορά που έβλεπε έναν άστεγο στο δρόμο, ένιωθε μια βαθιά ενσυναίσθηση. Δεν τον έβλεπε ως έναν ανεπιθύμητο, αλλά ως έναν άνθρωπο με μια ιστορία, μια ψυχή και αξιοπρέπεια. Η δική του μεταμόρφωση ήταν ένα ζωντανό παράδειγμα ότι η δεύτερη ευκαιρία υπάρχει για όλους, αρκεί να υπάρχει ένα χέρι να σε βοηθήσει να τη δράξεις. Η ιστορία του Νίκου και της Μαρίας έγινε ένα σύμβολο στην πόλη. Μία ιστορία που ψιθυρίζονταν από στόμα σε στόμα, αποδεικνύοντας ότι η αληθινή αξία ενός ανθρώπου δεν κρίνεται από τον τραπεζικό του λογαριασμό, την κοινωνική του θέση ή τα ρούχα που φοράει. Δεν βρίσκεται στα υλικά αγαθά, ούτε στην εξωτερική εικόνα, αλλά στην καλοσύνη της καρδιάς, στην ενσυναίσθηση και στην προθυμία να προσφέρεις, ακόμα και όταν ο ίδιος στερείσαι τα πάντα. Η μοίρα, με τους απροσδόκητους τρόπους της, είχε φέρει κοντά ανθρώπους που είχαν χαθεί, χρησιμοποιώντας μια πράξη αγάπης ως καταλύτη. Ο Νίκος, ο κάποτε ξεχασμένος άστεγος, είχε γίνει ο ήρωας που επανένωσε μια οικογένεια και έδειξε σε όλους ότι η ανθρωπιά μπορεί να λάμψει ακόμα και στο πιο βαθύ σκοτάδι. Η ιστορία του μας υπενθυμίζει ότι η προσφορά και η ανιδιοτέλεια είναι δυνάμεις που, αργά ή γρήγορα, βρίσκουν πάντα τον τρόπο να ανταμοιφθούν και να φέρουν φως, ελπίδα και αγάπη στις ζωές, όχι μόνο αυτών που λαμβάνουν, αλλά και αυτών που δίνουν. Και αυτή είναι η απίστευτη ιστορία του Νίκου, που ξεκίνησε με μια πράξη αγάπης και κατέληξε σε μια απρόσμενη επανένωση, αποδεικνύοντας ότι η καρδιά είναι ο μεγαλύτερος πλούτος. Σας ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε. Αν σας άρεσε το βίντεο, πατήστε ένα like και κάντε εγγραφή στο κανάλι για να μην χάνετε τα επόμενα. Μέχρι την επόμενη φορά, να είστε καλά.